Το βουζ. Θα βλέπεις, είναι την προσαρμόνη. Σαρίδη. Όλο δικό σου φίλε. Σαρίδη, περίμενα να σβήσω κάποια πράγματα. Περίμενε. Όχι, ανάψτε φώτα, ανάψτε. Δεν γράφει το κινητό μου, μαλάκα. Σήμερα. Παντόφλους και... Ήρθε σήμερα, πρέπει να το περίμενε, μαλάκα. Τι παρέ. Δεν το μαλάκα. Περίμενε. Πάμε. Ποιο να σας βάλει. Σαρμπέλ. Αλλά θέλω να τα δώσεις όλα, Σαρμπέλ και τέτοια να. Πουγγί θα πάει να τραβάσει. Πουγγί. Γάμισα τη μάνα όλα. Ω, κάτσε, έχει και σκηνική παρουσία. Όχι. Θα μην παίρνει μπροστά, Ωραίος. Πω μαλάκα. Έλα ρε. Ψυχολογικά ρε. Ωραίος. Πάμε. Τα λόγια δεν τα ξέρεις, δε. Πάμε. Shake it up. Γεια σου Σαρίδη. Πω φίλε, είσαι περίπτωση ρε μάνα. Break dance. Σιγά. Αλλά αυτό κατευθείαν στα μάγκα, έτσι. Κυρική παρουσία. Ένα breakdance. Παρακαλώ. Ένα breakdance με τον οδηγό. Κάτσε και το άλλο. Πάμε. Εσύ τι έβγαλες. Εγώ, το μπούτσο μου. Βάλα το κομμάτι. Breakdance. Αλλά δώστε όλα μαλάκα. Φαν site κατευθείαν. Το ξυπτικό ρε. Και μετά ένα ποντιακό έξω στο Κάτσε ρε, μου πρέπει ένα από πανοραμική. Λίγο. Ξέρεις τι. Πέσε κάτω με την πλάτη και γύρνα γύρω. Να νομίζουν ότι κάνεις breakdance. Τι είναι αυτό. Breakdance, πάμε. Έλα. Ας το κοινό. Τώρα γλιστρεύει. Δεν πάμε. Ας το κοινό, ήθελα. Αυτό είναι. Πότε θα πάμε. Δώσ' τα όλα. Μην αρχίσει. Ναι, άμα αρχίσει εκεί, δώσ' τα όλα. Για τον οδηγό. Πάμε που πάρει κάτι που Να έχει και μουσική υπόκρουση. Βάλε μια ζυμπικιά. Αγάπη μου. Θα βάλω μια ζυμπικιάτη. Μακριά, ρε. Έλα. Πω, έρχεται και άλλος μας γάμισε. Έβαλε το πίνο δικός μας. Έρε. Που κόλλησε ο μαλάκας, είναι μαλακία ο κόλλησε ο μαλακάρος στη μέση. Πιέστηκε από το γέλιο που έφυγα ρε φίλε, δεν μπορούσα άλλο. Πήγαν γέλοι οι 6 κάρτες μπροστά να πούμε. Πω. Άρη καλά τώρα. Εντάξει τώρα, δώσε το γιγαντά. Δώσε ρε. Έλα αγόρι μου. Πάστα ρε. Για καμία δεν αξίζει καμία ρε. Μπερέτες πετάτε ρε. Καμία ρε. Τομάτες. Πω, γεια σου ρε Σαρίδη, Σαλονικέ. Γκαρντάκι. Από πάνω πέρα. Και να του ρίχνει μία στο χέρι. Και γέλει φούξουλα. Άιντε. Γεια σου Παναγοφύλακα. Άιντε. Αμεσάρι. Τι μαλάκας. Δώσε, σταματάτε. Έλα. Πώς του κάνεις το καπάνα. Το κόλπο το καπάνα που κάνεις τώρα. Σαλία μέσα.
Πάτε να νυχτά να βρεις. Δώσε. Μπράβο. Θα την τραγουδήσεις ποντιακά. Ναι, ποντιακά. Από κοντά, έχεις ωραία, έχεις. Έτσι πώς το λένε. Πάρε λίγο μύτη. Μύτη ρε μάρα, Ζαχοράκης ίδιος. Τι το Ζαχοράκης. Πάρε τον μπάου. Α, εσύ αλλού. Εντάξει. Θα παίζει PlayStation. Ναι ρε μάρα. Άντε,